Έλα ρε μανά. Έλα, όλα καλά, Αργεντινή είμαι. Ναι, την έστειλα τη Βέσπα. Όλα εντάξει, ναι, μην ανησυχείς. Ναι, τα έμαθα, ναι, για την κυβέρνηση τα έμαθα, ναι, τα είδα στο Μπρετεντέρι, είδα τον Μπρετεντέρι, ναι, πολύ γέλιο, ναι. Κλάμα, ναι. Τον είδα τον Τσίπρα, μάνα, τον είδα. Ναι, είναι 39 χρονών, έχει 2 παιδιά και είναι πρωθυπουργός. Και εγώ τι θες να κάνω τώρα? 27 χρονών είμαι ακόμα. Έγινε, ναι. Θα γυρίσω, όταν γυρίσω θα βάλω κι εγώ ένα μπερέ και θα κάνω την επανάσταση. Ναι, θα γίνω ο επόμενος Τσε. Ναι, Μαξίμου εκεί. Ναι, μπορείτε σας παρακαλώ να με συνδέσετε με το γραφείο του κυρίου Τσίπρα. Ο Γκόγκος, ο Μακριμάλης πείτε του, θα καταλάβει. Ευχαριστώ. Έλα ρε Άλεξ. Ρε που είσαι ρε Αλάνη. Τι λέει? Καλά ότι θα σε έπαιρνε τηλέφωνο και στο Μαξίμου μια μέρα και θα περίμενα η γραμματέα σου να με συνδέσει ρε, Καλά, ούτε στα πιο τρελά ανέκδοτα, έτσι. Ναι, γι' αυτό σε παίρνω πάλι, ναι. Είμαι στο Buenos Aires και τα πράγματα είναι πολύ στριμόκολα ρε φίλε. Τι θα γίνει, θα μπορέσουμε λίγο να το προωθήσουμε εκείνο που λέγαμε για το επιδοματάκι ταξιδιού? Όχι πολλά. 4-5 εκατοσταρικάκια το μήνα. Ναι, για τα έξοδα ρε παιδί μου, ίσα-ίσα, τις βενζίνες. Ρε, να σε ρωτήσω κάτι. Είναι αλήθεια αυτό που είχε πει τέτοια, πώς τη λένε, η Ραχίλ Μακρύ, σωστά το λέω? Ναι, ότι μπορούμε να εκτυπώσουμε μόνοι μας ευρώ. Πες το ρε αγορίνα μου από την αρχή τώρα, να μην σε ταλαιπωρώ τώρα. Το και το επίδομα, άστα αυτά τώρα, η νομοσχέδια, υπουργικά συμβούλια και τρέχα γύρευε. Ξέρεις τι χάρη θέλω απλά να με κάνεις? Θέλω να με στείλεις ένα email με το PDF του ευρώ ρε. Ναι, το σχέδιο ρε, μπρος και πίσω και τα εκτυπώνω εγώ σε ένα βιβλιοπωλείο εδώ πέρα. Ναι, ρε να σε πω και κάτι ακόμα, με τις σκουριές τι θα γίνει? Κάνε κάτι ρε. Ναι, ο πατέρας μου χθες πήγε να πλύνει το αυτοκίνητο με το νερό της βρύσης και σκούριασε. Ρε μας έχουνε ταράξει στο χημικό σε λέω. Ναι, απ' τη μια αυτή, απ' την άλλη μπαλούρδι. Τι θα γίνει, έλεος? Έλα μανά, ναι, μίλησα με τον Άλεξ, τα κανονίσαμε όλα, μην αγχώνεσαι. Και πού είχαμε μείνει, τι λέγαμε? Α, ναι, για το πώς έστειλα το μηχανάκι. Κάτσε να τα πάρουμε από την αρχή. Θυμάσαι το αρχικό το πλάνο ήταν να κάνω το γύρο της Αφρικής. Αλλά σιγά σιγά με τον καιρό ξενέρωνα λίγο με την ιδέα τώρα. Κουράστηκα, με ξεσκίσανε με τις βίζες. Ολοπλήρωνα στον κάθε ταβατζή εκεί στη Δυτική Αφρική για βίζα. Και τα ίδια είναι και την ανατολική πλευρά. Και σου λέω τώρα τι να τα δίνω στους ταβατζίδες αυτούς, να μην τα δώσω στους άλλους ταβατζίδες, να περάσω απέναντι. Λατινική Αμερική. Ναι, να γνωρίσω λίγο το Μαδούρο το φίλο μου, να δω λίγο τα μέρη του Τσε, του Κάστρο, να δω λίγη βραζιλιάνικη κουλτούρα. Έφαγα και μια ωραιότατη παπάρα εκεί στη Νότια Αφρική. Οι ιδιοφυΐες δεν ανανεώνουν τις βίζες για τους τουρίστες. Πας εκεί, σου λέει πάρε τώρα 3 μήνες και όταν έρθει η ώρα ξεκουμπήσου. Και πού θες να το ξέρω εγώ ρε φιλαράκι? Πού θες να το ξέρω εγώ τώρα ότι... Ναι. Εγώ πήγα εκεί, έκανα το ταξιδάκι μου όπως κάνω πάντα. Και όταν ήρθε η ώρα, πήγα από τα γραφεία τους, από το Αλλοδαπών και έφαγα μια ωραιότατη χιλόπιτα. Και τώρα άντε τρέχα εσύ Στέργιο να δεις τι θα κάνεις. Ήτανε μέσα και γιορτές, Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιά και άστα να πάνε, ναι. Άστα να πάνε. Μέσω ενός φίλου του φίλου, φίλε, βρήκα μια λίστα με μεταφορικές εταιρείες στο ίντερνετ. Περίμενε λίγο. Έχω βάλει το link κάτω στην περιγραφή. Άμα θέλετε να το δείτε, κάντε κλικ. Έλα, μ' ακούς? Ναι. Και έστειλα ίσα και με 200 email. Τι? Τι είναι το email? Τους έστειλα και 200 γράμματα. Μόνο κάνα 2 μέρες μου πήρε να κολλήσω το γραμματόσημα. Και με απάντησαν μονάχα 5 εταιρείες. Στην πρώτη πήγα κιόλας, μάνα. Στην πρώτη πήγα γιατί με φάνηκαν πολλοί επαγγελματίες. Μ' απαντούσαν αμέσως. Το μεγάλο μου λάθος ήταν ότι δεν έκανα μόνος μου το ξυλοκιβώτιο. Στις περισσότερες εταιρείες δεν μπορείς να το δώσεις έτσι χύμα. Πρέπει να το πακετάρεις. Βέβαια δεν φταίω εγώ. Κάτσε ρε φίλε, εγώ είμαι Έλληνα. Είμαι Έλληνας και γουστάρω να τα κάνω όλα την τελευταία στιγμή. Ποιο είναι το πρόβλημά σου? Δεν κατάλαβα. Είμαι Έλληνας, ναι. Όλα έγιναν στο μπαμ. 8 του μηνός έλεγε η βίζα, 7 του μηνός πλήρωσα τη μεταφορική εταιρεία. Άσε, πήγα να τρελαθώ τώρα. Ήμουνα στο τσάκ τώρα να τα τεινάξω όλα, να γυρίσω πίσω. Τρελάθηκα, ρε. Μου γύρισε το μυαλό, ναι. Τους πήγα το βεσπάκι εκεί στην αποθήκη και όλα τα άλλα τα έκαναν αυτοί. Εγώ απλά τη στρίμωξα λίγο να μην πιάσει πολύ όγκο. Έβγαλα και ό,τι μπορούσα από πάνω να μην ξεφύγει σε κιλά. Και έτσι την πάτησα. Έτσι ακριβώς την πάτησα. Και η εντάξει τώρα. Τους λέω στους ανθρώπους, αλλά δεν φταίνε αυτοί τώρα τίποτα. Εγώ είμαι ο της υπόθεσης. Τέλος πάντων, μου στείλανε στην αρχή μια προσφορά 1.400 ευρώ, αλλά οι
ξαναλέω, με το που φτιάξανε το ξυλοκιβώτιο, πήγανε και αφήσανε σε κάθε πλευρά 10 εκατοστά αέρα. Ναι, για να προστατεύσουν δίθεν το μηχανάκι. Και μου στέλνουν μετά ένα κοστούμι. Άσε, το είδα και ζαλίστηκα, έπεσα κάτω. 1950 ευρώ. Ωχ, πάει, εγκεφαλικό έπαθε. Έλα, μανά, έλα, σήκω, ναι. Πιες λίγο νερό. Εγώ να δεις πως ζαλίστηκα όταν τ' άκουσα. Έλα, κάτσε σε μια καρέκλα. Δεν σου είπα και το καλύτερο. Δεν σου είπα πόσο μου χρεώσανε για το κυβότιο. Το ξύλινο, ναι, με τα μαδέρια. Πόσο μου χρεώσανε, μάντεψε. Ναι, καλά. 250 ευρώ. Μην αγχώνεσαι, ναι. 250. Είναι μέσα στην τιμή που σου είπα. Είναι μέσα στα 1950. Απλά στο λέω, ρε παι. Καλά, ρε λέω. Καλά, τι μου φτιάξατε, φέρετρο μου φτιάξατε και το χρεώνετε 250 ευρώ. Από ξύλο 30 φιλιάς είναι με επένδυση σατέν. Τι άλλο να μου χαθείτε. Αλλά δεν φταίει κανένας άλλος. Εγώ φταίω που πήγα σαν το χάνω εκεί και τα έδωσα. Θα έπρεπε όμως να βρω και τρόπο να το μεταφέρω στο αεροδρόμιο. Δεν είχα και άτομα να με βοηθήσουν στο κουβάλιμα. Θα έπρεπε να βρω και χρόνο. Κατάρα στο το Σαουθαφρικάνο που έκανε τον νόμο, ρε, το με τις βίζες. Ναι, με καράβι δεν το έστειλα γιατί δεν υπάρχει λόγος. Οι τιμές που πήρα ήταν στην καλύτερη οι ίδιες με το αεροπλάνο. Να το στείλω με το καράβι και τι, να βγάλω μαλλιά περιμένοντας. Και στην Αργεντινή δεν είχα το παραμικρό πρόβλημα, έτσι, και τη δουλειά την έκανα μόνος μου. Δεν πήρα ούτε φίξερ, ούτε μίξερ, ούτε εκτελονιστή, ούτε τρίχες κατσαρές τώρα που κάνουν όλοι οι τουρίστες και έχουν χαλάσει την πιάτσα εδώ πέρα. Και θυμάσαι που σου έλεγα για κάτι ιστορίες που διάβαζα στο ίντερνετ που έλεγε ο ένας στείλτο στη Βραζιλία, ο δεύτερος στείλτο στη Χιλή, ο τρίτος στείλτο στην Ουρουγουάη, ο τέταρτος ξεκίνα και κολύμπα και κάτι τέτοια χαζάνα. Ναι. Παντού είναι τα ίδια σκατά. Τώρα δεν μπορώ να σου δείξω κιόλας. Άμα πας έτσι με σκυμμένο το κεφάλι, αν τους πας, δεν μπορώ να σου δείξω κιόλας. Ναι, άμα πας με σκυμμένο το κεφάλι, θα στο αλλάξουν το πιστόνι, ναι. Θα στο κάνουνε το ρεκτιφιέ, σίγουρα. Δεν καταλαβαίνεις τι σου λέω. Θα στα εξηγήσω μετά. Ούτε Ουρουγουάη, ούτε Παραγουάη, ούτε Αφγανιστάν. Οι άνθρωποι είναι τσιφτάκια, ρε. Ναι, όλα οργανωμένα, τακτοποιημένα, καθαρά. Με την αποδειξούλα σου για ό,τι πληρώσεις, το νουμεράκι σου εκεί να περιμένεις τη σειρά. Το χάος που μου λέγανε, πού είναι? Πουθενά. Ναι, ρε μανούλα μου, ναι. Σε έχω πει 10 φορές, μη βλέπεις τηλεόραση, σε έχω πει. Μη βλέπεις τώρα τον κάθε μαλακαντόνι, κάθεσαι και ακούς τον κάθε άδωνη. Ξέρεις πόσο θα θέλανε να γίνουμε Αργεντινοί? Ξέρεις τι δουλειά έχουμε να ρίξουμε για να τους φτάσουμε? Άσε παι, ναι, καλά. Ναι, τελικά 167 ευρώ μου βγήκε η λυπητερή για τον εκτελονισμό και για κάποιο λόγο η αεροπορική με χρέωσε κι άλλα 89 ευρώ. Ναι, δεν ξέρω γιατί. Σε 3 ωρίτσες ξεμπέρδεψα. Πού να μιλούσα και ισπανικά. Ναι, γλώσσα του σώματος, όπως πάντα. Μου κάνανε έτσι, τους έκανα έτσι, συνεννοηθήκαμε μια χαρά. Όχι, πλάκα σε κάνω, όχι, ούτε υπόνοια για λάδωμα, ούτε τίποτα. Όχι. Κύριοι. Το ξέρω ότι θα ήταν καλύτερα να την πουλήσω τη Βέσπα, αλλά πού να την πουλήσω, πότε, πώς? Δεν γινότανε. Εδώ πέρα μετά ξέρεις πόσο πάει μια Βέσπα στην Αργεντινή? Για μάντεψε, μια Βέσπα 20 ετίας, σαν τη δικιά μου ακριβώς ίδια. Σαν τη δικιά μου 20 ετίας, όχι ανακατασκευασμένη, σάπια με σκουριές. $3.000. Ό,τι να είναι, ναι. Μία καινούρια, $9.000, 125. Ό,τι να είναι. Ναι, ό,τι εισάγεται στη χώρα και δεν είναι made in Argentina, μπαμ στο κεφάλι. Και καλά κάνουν οι άνθρωποι. Και πολύ καλά κάνουν. Έλα εδώ, άνθρωπέ μου, και αγόρασα από εδώ. Μπορείς να αγοράσεις εύκολα και γρήγορα την Αργεντινή με ένα παπάκι ωραιότατο, 125, ή ένα εντουράκι με 125 ή 250. Και θα σου φύγουν λιγότερα από $2.000. Από $1.000 μέχρι $2.000 ανάλογα. Μια χαρά. Και μετά πώς θα το έλεγα το ταξίδι, ρε μάνα? Gold πάπια ή Gold Enduro? Δεν γίνονται αυτά που λες. Δεν γίνονται, όχι. Ρε, έχω τυπώσει πόσα αυτοκόλλητα. Δεν γίνεται. Έλα, μανούλα, ναι, θα πρέπει να σε κλείσω όμως τώρα και θα κλείσει και το κινητό από μπαταρία. Δεν ξέρω τι θα κάνω ακόμα, σε είπα. Ναι, έχω μείνει άφραγκος τώρα μετά από αυτό. Σκέφτομαι άμα βρω καμιά δουλειά εδώ πέρα να κάνω ένα διαλυματάκι και συνεχίζω μετά. Αλλά δεν ξέρω ακόμα. Θα δούμε. Έγινε. Μάνα, να μην το ξεχάσω και κάτι ακόμα. Για να μην με ρωτάς κάθε φορά άμα ανέβασα βιντεάκι, φωτογραφίες ή δεν ξέρω κι εγώ τι. Εκεί που είσαι μέσα στο YouTube, ναι, εκεί που βλέπεις τα βιντεάκια, ναι. Έχει από κάτω ένα κουμπί και γράφει subscribe. Στα ελληνικά σημαίνει εγγραφή. Πάτα το, θα σε στέλνει μετά το YouTube, θα σε στέλνει γράμμα. Κάθε φορά που ανεβάζω θα σε ειδοποιεί αυτό. Όχι ρε μάνα, δεν θα σε έρθει κανένας λογαριασμός. Τσάμπα είναι, μη φοβάσαι, ναι. Πάτα το, να σε πω, πάτα και λίγο, μάλλον άστο. Κάνε πρώτα αυτό και θα στα πω μετά την άλλη φορά τα άλλα. Ναι, για τους χορηγούς. Μπας και το δουν οι χορηγοί ότι είμαστε τσούρμο και ξυλωθούν λιγάκι. Ναι. Εντάξει, μάνα, σε κλείνω τώρα, Οκ, θα μιλήσουμε αύριο. Άντε, γιατί κλείνει και από μπαταρία. Άντε ρε μανουλά, άντε φιλιά. Bye.
Φιλιά, φιλιά.